Ο δρόμος για τη Στεμνίτσα είναι μέσα στα έλατα και ο ήλιος ψάχνει να βρει ένα μικρό κενό για να μας ζεστάνει. Μάταια όμως πλησιάζουμε στα 1100 μέτρα υψόμετρο. Η θερμοκρασία πέφτει αισθητά. Το κρύο είναι τσουχτερό. Ξαφνικά μέσα από τα δέντρα ξεπροβάλλει ένα πέτρινο χωριό, η Στεμνίτσα. Μόλις 45 χιλιόμετρα δυτικά της Τρίπολης, στις πλαγιές του Μενάλου, αυτό το χωριό στέκει αρχοντικό και υπερήφανο, και δικαιολογημένα. Αυτό το χωριό πρωτοπορεί. Η σχολή Αργυροχρυσοχοΐας στη Στεμνίτσα είναι ένα μοναδικό σχολείο σε ένα πανέμορφο περιβάλλον. Λειτουργεί από το 1976 και σήμερα συνεχίζει την παράδοση συνδυάζοντάς την με σύγχρονες τεχνικές και διδασκαλία. Μάλιστα, τα τελευταία χρόνια έχει να επιδείξει και πολλές διακρίσεις. Η ιστορία όμως της Αργυροχρυσοχοΐας στη Στεμνίτσα ξεκινά πολύ πριν. Από τα μεταβυζαντινά χρόνια το χωριό ήταν μεταλλοτεχνικό κέντρο. Καμπανάδες και αργυροχρυσοχόοι ήταν γνωστοί από τότε, όταν γυρνούσαν όλα τα γύρω χωριά για να πουλήσουν την πραμάτια τους. Η Όλγα είναι καθηγήτρια στη σχολή. Ζει εδώ και απολαμβάνει την ησυχία και την ομορφιά του τοπίου. Και πώς το αποφάσισες να έρθεις να μείνεις εδώ? Το αποφάσισα, να σου πω την αλήθεια, γιατί πιστεύω στην αποκέντρωση. Και αφού δεν υπάρχει κεντρικό σχέδιο για αυτήν, πιστεύω ότι ο καθένας πρέπει να την κάνει μόνος του. Είναι λίγο απομακρυσμένη βέβαια η περιοχή, αλλά είναι ήσυχη. Και εντάξει, αν σε κάποιον ταιριάζει η ησυχία και η ηρεμία, την αναζητάει, μια χαρά είναι. Νέοι, και όχι μόνο, από όλη την Ελλάδα, καθένας για τους δικούς του λόγους, έρχονται εδώ για τη σχολή, αλλά και για να αλλάξουν τη ζωή τους. Η απόφασή μου ήταν για πολλούς λόγους. Περισσότερο επειδή ήθελα λίγο να αποτραβηχθώ από τους ρυθμούς της πόλης, αλλά ένας ακόμη λόγος ήταν γιατί ο πατέρας μου εργάζεται πάνω στο αντικείμενο. Μαθητές και καθηγητές γίνονται ένα σε αυτό το χωριό και όλοι μαζί δημιουργούν. Τα Σαββατοκύριακα, το χρόνο μου τον ελεύθερο, μπορώ και δουλεύω εδώ στο εργαστήριό μου. Υπάρχει κίνηση το Σαββατοκύριακο, δηλαδή έχει κόσμο, έχει επισκέπτες, έχει καλό κόσμο. Επιλέγουν αυτό τον προορισμό και έτσι σε συνδυασμό είναι πολύ κοντά με την Αθήνα. Έχουν να μείνουν, να γευτούν ωραίες νοστιμιές εδώ στην περιοχή. Οι κάτοικοι ζουν ήρεμα τις καθημερινές, γιατί τα Σαββατοκύριακα εδώ γίνονται οι καλύτερες βόλτες. Ειδικά το φθινόπωρο, που το κρύο ακόμα δεν είναι τόσο τσουχτερό. Όταν χειμωνιάζει, το τοπίο γίνεται ακόμη πιο ρομαντικό. Το ραντεβού για τον πρωινό και τον απογευματινό καφέ, αλλά και για το τσίπουρο, δίνεται εδώ, στο καφενείο του Φρέτζου, στη γνωστή πλατεία Πελοποννησιακής Γερουσίας. Ελληνικός καφέ στο παλιό φλιτζανάκι, αυτό με το αυτάκι. Και όλα τα νέα περνούν από εδώ.